Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε και απόψε. Πρώτο θέμα, 5η 17 Ιουλίου. Η επικαιρότητα τρέχει και εμείς είμαστε εδώ για να σας ενημερώνουμε για ό,τι εξελίσσεται στην πολιτική σκηνή και όχι μόνο. Κοντά μας απόψε για να σχολιάσουμε την επικαιρότητα ο κύριος Μιχάλης Νικήτας από το ΕΠΑΜ και ο συνάδελφος. Καλησπέρα κύριε Νικήτα. Καλησπέρα σε όλους σας. Και ο συνάδελφος δημοσιογράφος Σάκης Κολυβάς. Καλησπέρα Σάκη. Καλησπέρα. Λοιπόν, καταρχήν να ξεκινήσουμε να δούμε το ρεπορτάζ που επιμελήθηκε ο Θοδωρής Σωλτήρης σχετικά με το φιάσκο όπως αποδείχθηκε με το γάλα. Καθώς πολλά λεγόταν ότι θα πέσει η τιμή του, ωστόσο κάτι τέτοιο δεν είδαμε. Πάμε όμως να δούμε το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε εδώ να το συζητήσουμε. Με αναφορές στο φιάσκο του γάλα, εκτός εξήλθε από τη συνάντηση με τον Υφυπουργό Ανάπτυξης Γεράσιμο Γιακουμάτο, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Μάξιμος Χαρακόπουλος. Ελπίζω το πάθημα με το φιάσκο της επιμήκυσης στη διάρκεια ζωής του γάλακτος, μέτρο που τελικά δεν επέφερε καμία μείωση της τιμής του, να έχει γίνει μάθημα για όλους. Όπως είχαμε και πριν από το νομοσχέδιο που πέρασε για το φρέσκο γάλα, όπως το είχαμε προβλέψει, έτσι και έγινε, δηλαδή η τιμή του γάλα του δεν έπεσε για τον καταναλωτή. Αντίθετα, στον παραγωγό η τιμή έχει πέσει 3-5 λεπτά. Και σε πολλές περιοχές έχει σταματήσει και εντελώς η διάθεση του γάλα στους παραγωγούς, γιατί κάποιες εταιρείες δεν παίρνουν από αυτούς και παίρνουν εισαγόμενο. Ότι το γάλα αυξήθηκαν οι μέρες του, γίνανε 6 μέρες. Στο τέλος, με τη διαφημίση όπως γίνεται συνήθως, θα μας πείσουν ότι είναι και καλύτερο από πριν. Είναι η συνήθις προπαγάνδα που υπάρχει από τις εταιρείες και τη διαφήμιση. Ο κόσμος βλέπει τι έγινε πραγματικά, το βλέπει στην τσέπη, το βλέπει ότι δεν υπάρχει καμία μείωση στο ράφι. Και αυτό σημαίνει ότι οι κτηνοτρόφοι δεν λειτουργήσαν συντεχνιακά, λειτουργήσανε με λογικά όπως συμβαίνει συνήθως στη χώρα μας. Εδώ υπάρχει ένα κενό, το οποίο εντοπίζεται δια γυμνού οφθαλμού. Από τη μία μας λέτε ότι οι κτηνοτρόφοι έχει πέσει η τιμή της παράδοσης του γάλακτος και από την άλλη διαπιστώνουμε ότι στο ράφι η τιμή παραμένει η ίδια. Αυτή η διαφορά από πού έχει απορροφηθεί, τι έχει συμβεί? Αυτή η διαφορά λογικά απορροφείται από τις ίδιες τις εταιρείες. Έχουν μειωθεί και εντωμεταξύ και οι επιστροφές στο γάλα σίγουρα, διότι όταν έχεις ένα γάλα 6 ημερών είναι πολύ πιο εύκολο να απορροφηθεί από ένα γάλα 4 ημερών. Αυτό σημαίνει ότι οι εταιρείες έχουν λιγότερες επιστροφές και αντίθετα από αυτό που έπρεπε να κάνουν, τις τελευταίες μέρες πριν το νομοσχέδιο, αν θυμάστε καλά, είχαν αυξήσει όλες σχεδόν οι εταιρείες την τιμή του γάλακτος. Αυτό σημαίνει ότι σήμερα έχουν περισσότερα κέρδη. Η λογική αυτό λέει, έτσι. Περιμένετε να γίνει κάποια νομοθετική παρέμβαση, να παρέμβει ίσως η Γενική Γραμματεία Καταναλωτή, ώστε αυτή η κατάσταση να εξισορροπηθεί? Εμείς περιμένουμε τους ίδιους τους βουλευτές, οι οποίοι σηκώσαν τότε το ανάστημά τους και μιλούσαν για λίγους ανθρώπους στην επαρχία, οι οποίοι κοιτάζουν μόνο το συμφέρον τους, να οι ίδιοι να αντιδράσουν, να πάρουν πίσω αυτά που έχουν πει, να ζητήσουν συγγνώμη από τον κόσμο και να φέρουν ένα νομοσχέδιο τον οποίο να επαναφέρει την πρώτερη κατάσταση, η οποία ήταν και πιο λογική και πιο σωστή για τον καταναλωτή. Δηλαδή, ο καταναλωτής, ό,τι γράφει πάνω το κουτί, φρέσκο, να είναι αντίστοιχο για το προϊόν που υπάρχει μέσα. Στη συνέχεια, ο Μάξιμος Χαρακόπουλος παρέθεσε τη δέσμη μέτρων που πρότεινε στον αρμόδιο Υφυπουργό Ανάπτυξης Γεράσιμο Γιακουμάτου. Πρώτον, η αντιμετώπιση των στρεβλώσεων της αγοράς, ιδιαίτερα του μεγαλύτερου περιθωρίου κέρδους της λιανικής στην Ελλάδα σε σχέση με το μέσο όρο ευρωπαϊκό, που η έκθεση του ΟΟΣΑ το υπολογίζει σε 35%. Δεύτερον, η διεύρυνση των καταγγελιών από πλευράς αγελαδοτρόφων και μεταχρονολογημένες επιταγές και πιστωτικά τιμολόγια και εφόσον ευσταθούν η αποφασιστική αντιμετώπιση τους. Τρίτον, στοχευμένες παρεμβάσεις για τη μείωση του κόστους ενέργειας και χρήματος για τους παραγωγούς, καθώς είναι σε μειονεκτική θέση έναντι των Ευρωπαίων συναδέλφων τους. Τέταρτον, η καθιέρωση εκπτωτικών προσφορών για το γάλα που αγγίζει την ημερομηνία λήξης του, ώστε να μειωθούν οι επιστροφές λιγμένων. Και πέμπτον, η μείωση του ΦΠΑ για το γάλα στο κατώτερο συντελεστή από 13% που είναι σήμερα, όπως συμβαίνει στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Μάλιστα, πήραμε λοιπόν μια γεύση με τι γίνεται με τη μάχη του γάλακτος, κυρίες και κύριοι, καθώς και με τις μάχες που δίνουν παρασκηνιακά, μπορούμε να πούμε, οι πρώην υπουργοί της κυβέρνησης. Σάκη, να ξεκινήσω από σένα. Θα ήθελα το δικό σου σχόλιο για το θέμα αυτό του γάλακτος. Γιατί βλέπουμε ότι, από ό,τι ακούσαμε και τον κύριο Μορφίδη, ξεκληρίζεται, ακούσαμε, και οδεύεται προς ιδιωτικοποίηση για μεγάλες εταιρείες, ενώ υπάρχουν και οικονομικά συμφέροντα. Ενώ παράλληλα υποβαθμίζονται και οι αγρότες, η αγροτική παραγωγή. Ναι. Είναι τώρα το θέμα του γάλακτος, είναι ένα μεγάλο, μεγάλο ζήτημα. Φαντάζομαι ότι προς το τέλος της εκπομπής θα έχουμε και τον χρόνο να μας δώσει λίγο χρόνο να μιλήσουμε για τη σύλληψη του Μαζιώτη, γιατί αυτό είναι σημαντικό. Mm-hmm. Βλέπουμε ότι
Τέλειωσε ξαφνικά σήμερα ο κύριος Καρακόπουλος, ο Μάξιμος Καρακόπουλος. Τώρα δεν ξέρω αν έχει και με το Μάξιμο καμία σχέση το Γάιο. Τέλος πάντων, ο κύριος Μάξιμος Καρακόπουλος βγήκε να παραπονεθεί για το ότι δεν γίνεται τίποτα στο γάλα και δεν ήταν καλό το νομοσχέδιο του κύριου Χατζηδάκη και όλα αυτά. Να θυμίσω βέβαια ότι του ψήφισε το νομοσχέδιο ο κύριος Καρακόπουλος. Mm-hmm. Το θυμίσω που μπορεί να το ξέχασε. Mm-hmm. Να πούμε ότι για το γάλα. Μας έλεγαν ότι θα περάσει το νομοσχέδιο, θα αυξηθούν οι μέρες, οι ημερομηνίες ουσιαστικά του γάλακτος, οι αγρότες δεν θα έχουν, οι κτηνοτρόφοι μάλλον δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα, όσοι είναι σωστοί θα αναπτυχθούν και αυτοί, εδώ τι μας έλεγαν. Θα μειωθεί η τιμή του γάλακτος, τα γάλατα ειδικά όσα θα έχουν μακρά ημερομηνία θα είναι πιο φτηνά. Βέβαια εγώ τώρα λόγω ότι πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ αρκετά συχνά και σαν πατέρας μικρών παιδιών χρησιμοποιώ το γάλα, παίρνω αρκετά συχνά γάλα. Δεν είναι τις τιμές να μειώνονται. Και όσον αφορά για τα μακρά. Όλοι οι καταναλωτές το παρατήρησαν αυτό. Δεν έχουν μειωθεί οι τιμές. Δεν έχουν μειωθεί. Ο υπουργός δεν το είδε. Δεν παίρνει γάλα, μάλλον. Ο κύριος Χαρακόπουλος προφανώς πήρε κάποιο γάλα αυτές τις μέρες και γι' αυτό το διαπίστωσε. Οι βουλευτές δεν παίρνουν γάλα, μάλλον. Δεν το χρησιμοποιούν. Γιατί αν έπαιρναν γάλα ή έπαιρναν ψωμί, θα ήξεραν τι ακριβώς συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία και θα ήξεραν τα νομοσχέδια που ψηφίζουν τι αντίκτυπο έχουν. Θα ήξεραν πάρα πολύ καλά ότι αυτό που έγινε. Όχι μόνο δεν μείωσε τις τιμές του γάλακτος, σε κάποιες περιπτώσεις αυξήθηκαν κιόλας. Τα μακράς διαρκείας στα γάλατα είναι πιο ακριβά από αυτά που είναι το λεγόμενο φρέσκο. Τι έκαναν με αυτόν τον τρόπο λοιπόν οι κύριοι? Με αυτόν τον τρόπο οι κύριοι βοήθησαν τις μεγάλες γαλακτοβιομηχανίες για να μπορούν να τους παίρνουν ημέρες δηλαδή, να εισάγουν γάλα από τις διπλανές χώρες που είναι πιο φθηνό το γάλα. Και είναι πιο φθηνό το γάλα όχι γιατί οι δικοί μας φθηνοτρόφοι σχροκερδούν, αλλά γιατί οι δικοί μας φθηνοτρόφοι παίρνουν λιγότερα χρήματα. Από ό,τι έπαιρναν πριν, αλλά είναι ακόμα και τώρα πιο ακριβή από τους γείτονές μας, γιατί οι γείτονές μας δεν έχουν να πληρώσουν τα βατζιλίκια, δεν έχουν να πληρώσουν. Και τώρα μου πει κάποιος για τη λέξη που χρησιμοποιεί τα βατζιλίκια. Την έχει χρησιμοποιήσει και πρωθυπουργός. Λίπο Καραμαλής, δεν έχω, ξέρω εγώ το λίπο Καραμαλής. Μπαρακτάρι. Εγώ είμαι καραμαλικός. Από τη στιγμή που είμαι καραμαλικός, δεν λέω Καραμαλής, θα λέω. Λοιπόν. Ουδής άσφαλτος. Ναι, το είπε και. Ποιος το είπε αυτό, η Άτζελα. Ναι, και τρώει ήδη υγιεινής. Λοιπόν. Ναι. Καλό αυτό. Ξελίγω αυτά τα φάμε γιατί είναι αγαπέ. Συνεχίζει. Λοιπόν, συνεχίζει. Με αποσυντονίζει ο κύριο Νικητή. Στη συνέχεια θα τοποθετηθεί και ο ίδιο. Αυτό που έχω να πω και ολοκληρώνω είναι ότι έχουμε το πιο ακριβό ρεύμα. Το πιο ακριβό πετρέλαιο. Για του αγρότε μιλάω. Οι ζωοτροφέ, γιατί τα ζώα πρέπει να φάνε, είναι πανάκριβε. Και είναι πανάκριβε ζωοτροφέ γιατί τα λοιπάσματα είναι πανάκριβα. Θα μου πείτε κάποιο, έχουμε και εργοστάσιο λοιπασμάτων εδώ. Έχουμε, αλλά δεν το βλέπουμε. Προς όφελός μας, προς όφελος της κοινωνίας. Λοιπόν, άρα τι έκανε η κυβέρνηση, τι κάνουν οι βουλευτές, ψηφίζουν νόμους που συντηρούν την ακρίβεια και την αυξάνουν, ψηφίζουν νόμους που είναι υπέρ των πολυεθνικών τραπεζών, υπέρ του καρτέλ του γάλακτος, γιατί υπήρχε καρτέλ του γάλακτος, πέσαν κάποια πρόστιμα, υποτίθεται κάποιοι μπήκαν φυλακή, αλλά δεν έχει αλλάξει τίποτα από όλα αυτά, σύμφωνα με όσα μας είπε και ο πρόεδρος των κτηνοτρόφων Καβάλας, ο κ. Δημόπουλος, σήμερα το μεσημέρι. Όλα συνεχίζουν καλώς και οι μόνοι που δεν το βλέπουν είναι οι βουλευτές. Όταν τους πει κάποιος κάτι, λένε ότι εμείς ψηφίζουμε νομοσχέδια γιατί μας είπαν ότι αυτό που ψηφίζουμε θα φέρει την ανάπτυξη. Τώρα τη φέρνει. Είδομε. Κύριε Νικήτα. Εγώ την ανάπτυξη τώρα που ερχόμουν να την είδα εδώ πιο κάτω να μου. Πλάκα μου. Ζητιάνευε. Λοιπόν, πριν πω οτιδήποτε, ωραία τα είπε ο Σάκης, ο κύριος Κουλιβάς. Ο Σάκης. Λοιπόν, να πω κάτι για το σπίτι μου, να το διαφημίσω σήμερα, γιατί άμα δεν πω κάτι για το σπίτι μου θα πέσει να με πλακώ στη σκεπή του. Λοιπόν, σήμερα στην Ηρακλίτσα, εκεί όπου μένω, έχουμε ένα μεγάλο πανηγύρι που ξεκινάει 9 η ώρα. Το διοργανώνει ο Πολιτιστικός Σύλλογος της Ηρακλίτσας σε συνεργασία με τον Σύλλογο Αρεθούσας. Θα κρατήσει μέχρι αργά με ζωντανή μουσική. Είναι νωρίς, όποιος θέλει μπορεί να έρθει στην Ηρακλίτσα, θα περάσει υπέροχα. Γίνεται το γλέντι αυτό, γίνεται στο λιμανάκι. Λοιπόν, και να έρθουμε στο γάλα και στις τιμές του γάλακτος. Δεν καλέσατε και την αστυνομία να πάει να ελέγξει το παρεμπόριο? Η αστυνομία είναι για άλλα πράγματα. Είναι για να πιάνει τους μεταφιεσμένους σε ξηρό. Γιατί μεταφιεσμένος ήταν σε ξηρό, γιατί μεταφιεστεί ο. Με πλαστή ταυτότητα τέλος πάντων. Θα το πούμε αργότερα. Τέλος πάντων. Θα το πούμε στη συνέχεια. Ακριβώς. Να πούμε τώρα για την τιμή του γάλακτος. Θα πέσει η τιμή του γάλακτος. Θα πέσει από το ράφι του σούπερ μάρκετ το αυτοκόλλητο καρτελάκι που έχει. Μόνο έτσι θα πέσει. Αλλιώς δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί όλα αυτά ελέγχονται από τραστ και από μονοπόλια.
Ιστορικά να σας πω, γιατί περισσότερα δεν μπορώ να πω, τα έχει πει ο Σάκης πάρα πολύ ωραία. Ιστορικά μόνο να σας πω ότι τα μονοπόλια έγιναν μετά και τα τραστ. Δηλαδή όλοι αυτοί, το εμπόριο που η διακίνηση εμπορευμάτων που την κάνουν συγκεκριμένα άτομα, συγκεκριμένα μονοπόλια, ξεκίνησε μετά από ένα πολύ μεγάλο οικονομικό τραστ, κράχ του 1929, στο οποίο είχαν προηγηθεί άλλα δύο πολύ μεγάλα οικονομικά κράχ, το κράχ της Τουλίπας που έγινε στην Ολλανδία, το κράχ της Ορλεάνης με τον Λό που έγινε τότε στο 18ο αιώνα, και το τελευταίο κράχ του 1929 που ανάγκασε όλους αυτούς να δημιουργήσουν, για να αποφύγουν τα κράχ αυτά, δηλαδή τις κρίσεις τις οικονομικές, ανάγκασε να συνεργαστούν και να κάνουν τα τραστ και να φτιάξουν τις πολυεθνικές. Mm-hmm. Οπότε μην περιμένετε να πέσει καμία τιμή του γάλακτος. Αυτό φαίνεται και από τους ανθρώπους που βάζουν πάνω να ελέγχουν τους υπουργούς εμπορίου. Δηλαδή, άμα γυρίστε να κοιτάξετε ποιοι είναι οι υπουργοί εμπορίου και ανάπτυξης, είναι για γέλια. Είναι όλοι, έχουν το IQ του ραδικιού. Να πάμε στον Κουλούρη, να πάμε τώρα στο Γιακουμάτο, ο οποίος μάλιστα είπε ότι θα φωτογραφίζει και τα ρύζια. Θα πηγαίνει, θα βγάζει μια φωτογραφία το ρύζι για να βλέπει αν πέφτει η τιμή του ή δεν πέφτει. Λοιπόν, οπότε μην περιμένετε πολλά πράγματα. Για τον κύριο Χαρακόπουλο που είπε ο Σάκης, εντάξει, είχε φύγει από τη Νέα Δημοκρατία, έβριζε το Σαμαρά, πήγε με τον Καμένο, ξαναγύρισε πάλι. Διάτοντας αστέρας είναι, να είχαμε να λέγαμε. Μάλιστα. Να βάλουμε αν ό,τι λέει σε αυτό το σημείο, κύριε, να πάμε σε μερικές διαφημίσεις και να επιστρέψουμε και πάλι εδώ στο πρώτο. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι. Επιστρέψαμε στο πρώτο θέμα μετά τη σύντομη διακοπή που είχαμε για τις διαφημίσεις. Όπως αναφέρουμε και προηγουμένως, συνελήφθη ο αρχιτρομοκράτης Νίκος Μαζιώτης στο Μοναστηράκι, συγκεκριμένα στην Αθήνα. Μπορούμε να περιγράψουμε ότι ήταν κινηματογραφική η σύλληψη του Νίκου του Μαζιώτη. Ωστόσο, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ που έχουμε φτιάξει για το θέμα αυτό και επιστρέφουμε. Ολόκληρη την Αττική χτενίζουν κλιμάκια της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας για τον εντοπισμό κρυσφύγετων του Νίκου Μαζιώτη, ο οποίος νοσηλεύεται φρουρούμενος στον Ευαγγελισμό, καθώς τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια ένοπλης συμπλοκής που προηγήθηκε τη σύλληψή του το μεσημέρι της Τετάρτης στο Μοναστηράκι, και όπου τραυματίστηκαν επίσης ένας ειδικός φρουρός και δύο τουρίστες, ένας Γερμανός και ένας Αυστραλός. Οι έρευνες εντοπίζονται σε συγκεκριμένες περιοχές. Στο στόχαστρο της αντιτρομοκρατικής μπαίνουν και χώροι που συχνάζουν αντιεξουσιαστές, καθώς και συγκεκριμένα άτομα από τα οποία θα μπορούσαν να προκύψουν στοιχεία για τους συνεργάτες του Νίκου Μαζιώτη. Σε μια πλαστή ταυτότητα την οποία είχε πάνω του ο Νίκος Μαζιώτης την ώρα της αιματηρής ένοπλης συμπλοκής στο Μοναστηράκι, εστιάζει το ενδιαφέρον της η αντιτρομοκρατική υπηρεσία, προκειμένου να εντοπίσει το κρυσφύγετο του συλληφθέντος τρομοκράτη και πιθανότατα γιάφκα με οπλισμό ή κάποιο γκαράζ. Σύμφωνα με ανακοινώσεις που έκανε ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας, αντιστράτηγος Δημήτρης Τσακνάκης, ο οποίος έδωσε συνέντευξη τύπου μαζί με τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη Βασίλη Κικίλια, ο Μαζιώτης έφερε μαζί του μια πλαστή ταυτότητα με τα στοιχεία Μιχαήλ Μιχελάκης του Νικολάου και της Αρχοντίας, γεννηθής το 1977 στην Αθήνα, η οποία είχε την φωτογραφία άλλου προσώπου για το οποίο γίνεται έρευνα, προκειμένου να εξακριβωθεί ποιο είναι και τι σχέση έχει με τους συλληφθέντα. Με την ταυτότητα αυτή αγοράστηκε το 2013 από την Αθήνα ένα αυτοκίνητο μάρκας Hyundai Accent με αριθμό κυκλοφορίας YTATAF2959 χρώματος ασημί, το οποίο φαίνεται ότι χρησιμοποιούσε ο Μαζιώτης και σύμφωνα με πληροφορία προσομοιάζει με το αυτοκίνητο που χρησιμοποίησαν ο συλληφτής και οι συνεργάτες του στην αιματηρία ένοπλη ληστεία που έγινε πριν από λίγο καιρό στην Κλητορία Καλαβρίτων. Στα συμβάντα της Τετάρτης, ο Μαζιώτης, όπως είπε και ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας, πυροβόλησε συνολικά 8 φορές με πιστόλι μάρκας USB, ενώ οι αστυνομικοί πυροβόλησαν μόνο μία φορά, καθώς απομακρύνθηκαν από πολύ συχνά στην περιοχή και τραυμάτισαν τον καταζητούμενο. Σύμφωνα με δηλώσεις του κ. Τσακνάκη, ο Μαζιώτης, παρά το ότι φορούσε περούκα και είχε αλλοιωμένα τα χαρακτηριστικά, εντοπίστηκε από αστυνομικό της αντιτρομοκρατικής στην πλατεία Μοναστηρακίου όταν βγήκε από το μετρό στο πλαίσιο ειδικής αστυνομικής δράσης που είχε αναπτύξει τον τελευταίο καιρό η συγκεκριμένη υπηρεσία στην Αθήνα για αυτόν τον σκοπό. Η έρευνα συνεχίζεται και θα θέσω στη διάθεσή σας τα στοιχεία ταυτότητος, της πλαστής ταυτότητας που χρησιμοποιούσε πάνω του Μιχελάκης Μιχάλης του Νικολάου και της Αρχοντίας, γεννημένος το 77 στην Αθήνα.
Αναμφίβολα δέχομαι τα συγχαρητήρια, αλλά εκ μέρους της ελληνικής αστυνομίας. Γιατί αυτοί, σε αυτούς ανήκουν τα συγχαρητήρια και τα μπράβο για την αγωνιστικότητα, για το πάθος, για την αυταπάρνηση. Έχω την αίσθηση ότι στις μέρες μας είναι πάνω από επάγγελμα αυτό του αστυνομικού, είναι λειτουργήμα. Αμέσως ειδοποιήθηκε το κέντρο επιχειρήσεων και ζητήθηκε η συνδρομή της ομάδας Δίας και των αστυνομικών που βρίσκονταν στην περιοχή λόγω της επιχείρησης της ΕΑΣ που ήταν σε εξέλιξη από το πρωί. Η πρώτη εμπλοκή έγινε στη διασταύρωση Αγίας Ειρήνης και Αθηνάς όταν ο Μαζιώτης βγήκε από το κατάστημα και του ζητήθηκε να παραδοθεί. Τότε πυροβόλησε μία φορά εναντίον των αστυνομικών, οι οποίοι δεν ανταπέδωσαν τον πυροβολισμό. Ακολούθως ο καταζητούμενος έτρεξε προς την πλατεία Μοναστηρακίου, όπου πυροβόλησε άλλες 5 φορές εναντίον των αστυνομικών μέσα στον κόσμο, με αποτέλεσμα να τραυματιστούν ελαφρά οι δύο ολοδαποί τουρίστες. Μάλιστα, βλέπουμε Σάκη ότι η αστυνομία, να πούμε και τα καλά της, έκανε πολύ σωστά τη δουλειά της, συλλαμβάνοντας τον Νίκο Μαζιώτη, και να λέμε και τα καλά, έτσι δεν είναι? Τώρα να τα λέμε να πούμε καλά, να πούμε πιο για το Υπουργείο, να πούμε για το σχεδιασμό, να πούμε ή για τους αστυνομικούς? Για τους αστυνομικούς μιλάμε. Για τους αστυνομικούς, χίλια συγχαρητήρια, μπράβο. Οι άνθρωποι δίνουν καθημερινά τη ζωή τους. Τα όργανα της ελληνικής αστυνομίας κάνουν το 300% από ό,τι περνάει από το χέρι τους. Ο εξοπλισμός, και ακόμα μια φορά μάθαμε ότι αυτός ο αστυνομικός οφείλει τη ζωή του, ότι προνόησε να βάλει 10 δόσεις 20 ευρώ το μήνα και να αγοράσει αλεξίσβητο γυλαίκο από την τσέπη του, γιατί το υπηρεσιακό, κάποια από τα υπηρεσιακά, να μην πούμε όλα, είναι πασχαλινά, έχουν λήξει, είναι πολύ παλιά. Οχήματα ξέρουμε ότι δεν έχουν. Όπλα αγοράζουν τις τσέπες τους και στην αστυνομία και στο λιμενικό, το ξέρουν πάρα πολύ καλά. Άρα, να μην δώσουμε συγχαρητήρια στα Υπουργεία. Ας αφήσουν τα Υπουργεία και ας αφήσουν τους σχεδιασμούς. Αν είχαν σχέδιο και είχαμε σοβαρό Υπουργείο και σοβαρή ελληνική αστυνομία και σοβαρό, για τα Υπουργεία μιλάω, για την ηγεσία, και σοβαρή δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Ξέρω ότι αυτά που λέω τώρα, ότι κάποιοι στεναχωριούνται και είναι και λίγο δύσκολα τα πράγματα, δεν θα τον αφήνανε να φύγει το Μαζιώτη την Κιδηρούπα. Και όταν τον αποφυλακίσανε, θα παρακολουθείτε στενά. Ξέρω ότι αυτό που λέω κάποιος θα πει, μα δεν είναι δημοκρατικό. Θα παρακολουθείτε στεγνά ένας τρομοκράτης που έχει καταδικαστεί σε 50 χρόνια. Θα παρακολουθείτε και ποτέ δεν θα υπήρχε το θέμα. Μόλις δεν θα παρουσιαζόταν στο αστυνομικό τμήμα την άλλη μέρα. Αυτό τρεις φορές το μήνα ήταν να παρουσιάζεται στο αστυνομικό τμήμα. Την άλλη μέρα. Σε όλες τις αστυνομίες στον κόσμο αυτό γίνεται. Αλλά όταν έχεις αστυνομικούς διευθυντές, υπουργούς, που το όνειρό τους είναι να γίνουν δημοκρατικότεροι του δημοκρατικού. Γιατί εγώ το έχω ξαναπεί ότι στην Ελλάδα έχουμε ηγεμονία αυτή τη στιγμή. Όταν σου λέει ο παραδείγματος χάρη αστυνομικός διευθυντής εδώ στην περιοχή μας ότι δεν μπορώ να επιβάλλω την τάξη στον παράνομο καταβλισμό, γιατί και αυτοί οι Έλληνες πολίτες είναι. Άκουσα. Το δηλαδή δεν υπάρχει. Δεν τα άκουσα και εγώ πάθα σοκ. Εγώ είμαι Έλληνας πολίτης, βγαίνω στον δρόμο, ξαπλώνω κάτω, είμαι Έλληνας πολίτης. Τέλος πάντων, δεν έχουμε αυτό το θέμα. Ναι, αλλά από την άλλη, να αφήσει ας πούμε, την εγκληματικότητα και να δώσει προτεραιότητα στον καταβλισμό των Αθηνικών που κάνουμε και το ρεπορτάζ τις προάλλες. Δηλαδή η αστυνομία είναι τόσο λίγη που δεν μπορεί να ασχοληθεί με τίποτα παρά μόνο με τη σκληρή κλιματικότητα και τα άλλα τα αφήνουμε. Αν το παραδεχτούμε αυτό, να το κλείσουμε, να το κλείσουμε το μαγαζί σαν κράτος και να πάμε κάπου αλλού. Η ελληνική αστυνομία είναι για όλες τις μορφές παραβατικότητας. Από τη μικρότερη μέχρι τη μεγαλύτερη. Δεν υπάρχει προτεραιότητα. Και αν υπήρχε προτεραιότητα, δεν θα είχαμε 10 ληστείες κάθε βράδυ. Ούτε θα συλλαμβάναμε τον άλλο μετά από 37 ληστείες και να τον αφήναμε έξω. Αν πούμε ότι υπάρχουν ληστείες. Γιατί εγώ να θυμίσω, αφού μιλάμε τότε για πάταξη της εγκληματικότητας, ότι εδώ στην περιοχή μας έχουμε διαρκή παραβατικότητα και εγκληματικότητα σε συγκεκριμένα σημεία και χώρους. Και το λέω εγώ που έχω δεχτεί επίθεση 2 φορές. Το γνωρίζει η ελληνική αστυνομία και η αστυνομία της πόλης μας από συγκεκριμένους χώρους. Άρα μη μου πούν ότι υπάρχει και ξέρουν και πάταξη κτλ. Λοιπόν, η τρομοκρατία αυτή τη φορά έδειξε το πρώτο κόμμα της. Όλες αυτές οι μπούρδες που λέγονται όλα αυτά τα χρόνια περί τάξη των πάλεων, περί τάξεων, και ότι υπάρχει ιδεολογικό πρόβλημα, δεν υπάρχει. Ένας άνθρωπος, σκληρός εγκληματίας, ληστής, κακοποιός, γύρισε το όπλο και άρχισε και πυροβολούσε εναντίον πολιτών. Άοπλων. Και από θαύμα χθες δεν θρυνήσαμε θύματα. Δύο τουρίστες οδηγήθηκαν στον νοσοκομείο. Άρα το παραμύθι ότι υπάρχει η κακή τρομοκρατία και η καλή δημοκρατία δεν υπάρχει. Υπάρχει καλή τρομοκρατία, υπάρχει κάποιο που το ενστερνίζεται αυτό. Ότι υπάρχει καλή τρομοκρατία. Υπάρχει ιδεολογία, υπάρχει τάξη. Υπάρχουν ιδεολογικές τάξεις αυτό που μιλάνε για το δικαίωμα της ένοπλης πάλης. Υπάρχουν βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου που πάνε και υπερασπίζονται. Υπάρχουν βουλευτές που πήγαν και υπερασπίζονται τον κύριο Ξηρό.
Την ώρα που ο αδερφός του έφυγε και έλεγε θα σας σκοτώσω, λέει και καλά, είναι ανθρώπινο και πρέπει να το βγάλουμε έξω. Ας προσέξουμε αυτά που λέμε, ότι είναι ανθρώπινο. Γιατί οι της Χούντας πεθάναν στη φυλακή. Μάλιστα. Και ορθώς μπορεί να πει κάποιος πεθάναν. Αλλά δεν μπορεί τον ξηρό με τις δολοφονίες αυτόν που δολοφόνησε τον Αξαρνιάν. Και έχουμε πριν μια εβδομάδα ήταν επέτειος του θανάτου του. Mm-hmm. Να λέμε ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν επαναστάτης. Είναι κοινοί δολοφόνοι και εγκληματίες. Είναι ληστές, είναι κακοποιοί του κοινού ποινικού δικαίου. Μάλιστα. Ο επαναστάτης δεν ρίχνει εναντίον ανθρώπων, πολιτών. Ο επαναστάτης δεν ληστεύει και γυρνάει το όπλο ενάντια στον υπάλληλο της τράπεζας που κάνει τη δουλειά του εκείνη την ώρα. Γιατί και αυτός είναι υπάλληλος και μπροκαματιάρης. Μπορεί και εγώ να τα έχω με τις τράπεζες και πολλοί μας να λέμε τι γίνεται με το τραπεζικό σύστημα. Αλλά ο υπάλληλος τι σε φταίει. Ο υπάλληλος δεν μου φταίει σε τίποτα. Άρα πρέπει να τελειώσει το παραμύθι και η ιδεολογία κάποια στιγμή πρέπει να πάει στην άκρη και να πάει η λογική. Γιατί αν μπούμε στη διαδικασία της ιδεολογίας, μετά ο ένας θα αρχίσει να δίνει άλοδο στον άλλον και θα γίνουμε σαν την Ουκρανία. Καμία σχέση η Ουκρανία, είναι άλλο πράγμα. Εκείνο είναι ένα ναζιστικό φαινόμενο το οποίο το επέβαλε η Γερμανία. Ναι, δεν μπορεί όμως, κύριε Νικήτα, ο φίλος μου. Ανώμιο αυτό. Ο φίλος μου, ο Τούρκογλου, ο Βενιζέλος, να κατηγορεί εδώ και κυνηγάει τη Χρυσή Αυγή στην Ελλάδα, καλός ή κακός, και να πηγαίνει μετά στους ναζιστές, στους δηλωμένους. Ψάκη μου, η Χρυσή Αυγή. Και να τους παίρνει αγκαλίτσα. Η Χρυσή Αυγή στην Ουκρανία. Η Χρυσή Αυγή την κυνήγησε. Το ίδιο το σύστημα, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία, για έναν πολύ απλό λόγο. Γιατί δύο φασιστικά καθεστώτα δεν μπορούν να κάνουν. Σκόβανε ψήφους. Δεν συνεπάρχουν. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Το ένα θα κανιβαλίσει το άλλο. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Εντάξει, για μένα. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Τέλειως. Για μένα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Και ο φασισμός. Δεν υπάρχει μόνο ο φασισμός. Ο φασισμός ήταν μία μορφή ιδεολογίας. Αν δεν κάνω δεν λάθος. Είναι καν ιδεολογία. Είδα μία μορφή ιδεολογίας που αναπτύχθηκε στην φασιστική στην Ιταλία του Μουσολίνη. Είχαμε τον ναζισμό στη Γερμανία και τον κομμουνισμό στη Ρωσία. Σοβιετική Ένωση. Τρία παράλληλα ιδεολογικά μορφώματα. Κατά την ταπεινή μου άποψη. Ναι, και για τον σταλινισμό. Όχι για τον κομμουνισμό. Ο κομμουνισμός ήταν. Πώς το κάνουμε τώρα, αλλάξουμε όνομα. Να μην πούμε τότε δεν ήταν φασισμός, ήταν μουσολινισμός. Δεν ήταν ναζισμός, ήταν χιτλερισμός. Όταν η ιδεολογία αυτή ήταν. Όταν έχεις έναν πρωθυπουργό, ο οποίος προχθές στο συνέδριο του Economist, προχθές την Πέμπτη, είπε ότι κάθε ζωτικός μηχανισμός, αν δεν προσαρμοστεί στο περιβάλλον, οφείλει να πεθάνει. Αυτό είναι καθαρή φασιστική ιδεολογία. Διότι εγώ δεν είμαι ζωτικός μηχανισμός. Εγώ δεν είμαι ζωτικός μηχανισμός. Εγώ είμαι άνθρωπος. Και ο άνθρωπος έχει επιβιώσει και μέσα από παγετούς και μέσα από σεισμούς και από Χιροσίμες και από Άουσβιτς και από Φουκοσίμες. Δεν είναι δυνατόν. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε ξεφύγει. Με ενόχλησε μόνο αυτό που είπες για την Ουκρανία, επειδή ξέρω το θέμα. Και προχθές πήρα πάλι τηλέφωνο στην πρώην πεθερά μου και είναι εκεί στον Ντανιές και ξέρω πάρα πολύ καλά. Έχω ζήσει εκεί. Δεν είναι ναζιστές, τι είναι. Τι είναι? Ναζιστές δεν είναι. Η κυβέρνηση των Ουκρανών είναι ναζιστές. Καρά ναζιστές. Και... Πού διαφωνούν. Έχεις διαβάσει το βιβλίο τους, τα βιβλία που υπάρχουν για τον Σεργέη Μπαντέρα. Όχι, δεν το έχω διαβάσει. Εκεί να δεις τι πολεμούσε με τους ΕΣΕΣ. Με τα τάγματα των ΕΣΕΣ και στο Στάλιγκρατ έχει σφάξει κόσμο και έχει σφάξει. Και τις προάλλες πήγαν και τον ξεθάψανε και τον κάνανε τρισάγιο και τον ξαναθάψανε πάλι. Λοιπόν, είναι ένα καθαρά ναζιστικό καθεστώς του Κιέβου. Έχουμε ξεφύγει βέβαια από το Μασιώτη. Ναι, πάμε στο Μασιώτη. Ναι, καλύτερα έχουμε να επιστρέψουμε. Είναι καθαρά ναζιστικό καθεστώς το οποίο χρηματοδοτείται από τον Σόρο, έτσι, από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είναι και πάρα πολλοί μισθοφόροι που δρούν εκεί πέρα, έτσι. Πάρα πολλοί μισθοφόροι από Γερμανία, από Αμερική, από Αγγλία, από Δανία, ειδικά από σκανδιναβικές χώρες. Πάμε λίγο τώρα για τον, Μαζιώτη. Ναι, για τον Μαζιώτη να πω ότι όντως, ας πούμε, αυτό που είπες πριν, Σάκη, για το Αλεξίσφαιρο, συμφωνώ και εγώ, ο άνθρωπος το αγόρασε μόνος του, από ό,τι έχω διαβάσει, έτσι είναι. Εκείνο που δεν συμφωνώ είναι με τον δημοσιογράφο του Αντένα, τον Ρογκάκο, τον κύριο Ρογκάκο, ο οποίος είπε «από θαύμα σώθηκε». Δηλαδή το Αλεξίσφαιρο έκανε θαύμα ή τα λεφτά που έδωσε ο άνθρωπος να πάρει ένα καλό Αλεξίσφαιρο γυλαίκο
Ήταν θαύμα. Ήταν θαύμα ότι με το μισθό που παίρνει κατάφερε να αγοράσει αυτό. Προφανώς ότι δεν το πέτυχε σε κάποιο άλλο αγοράσει το αλεξίσφαιρο. Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερον, εκείνο που δεν μου άρεσε εμένα είναι που ένα χέρι συνέχεια σηκωνότανε και μας έδειχνε κάτω από ένα καρό τραπεζομάντιλο το σουβλάκι που πήγε να φάει ο Αυστραλός, τι ήτανε, και η σφαίρα που έσπασε τη γωνία από το ξύλο και έφυγε ένα κομμάτι από το ξύλο και τον τραυμάτισε. Δηλαδή, πια το παρατραβήξανε. Αντί να μας πούνε. Από το να δείχνουν και το σύφι τον κροκόδιλο, συγγνώμη κιόλας. Ναι, εντάξει. Αντί να μας πούνε. Προσέξτε όμως να δείτε τι γινόταν. Αντί να μας πούνε με τι όπλο και από πού το προμηθεύτηκε ο Μαζιώτης. Με όπλο μάρκας USB, αν θυμάμαι καλά. Το τέτοβο από τους Αλβανούς του τετόβου των Σκοπίων. Μάλιστα. Εκεί σε θέλω, Μάγκα, να και τι σημαίνει αυτό. Βρήκες τα όπλα και από πού το βρήκες και πώς τα αγόρασες. Μάλιστα. Γιατί το κρύβουν αυτό, συμφωνείς αυτό που λέω. Ναι, κάτι τέτοιο όμως τι σημαίνει. Είναι κάτι που λέγαμε πριν περιοδολογίας, κύριε Μικίτα. Εγώ το είπα ξεκάθαρα το περιοδολογίας. Ότι υπάρχουν διαδρομές. Συμφωνώ. Εντάξει, τώρα. Εξούνω και βουλευτικές βέβαια, καμία σχέση με τα κοινοβουλευτικά κόμματα, έτσι, για να μην πάει το μυαλό μας. Μακριά από μένα αυτά εδώ. Θεωρώ ότι όλα τα κόμματα του Κοινοβουλίου, το ξαναλέω, όλα τα κόμματα του Κοινοβουλίου και όσα συμμετέχουν σε εκλογικές διαδικασίες δεν έχουν καμία σχέση με όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά υπάρχουν ιδεολογικοί χώροι που είναι συγγενείς με τη τρομοκρατία. Τι να κάνουμε. Η τρομοκρατία είναι μια οργάνωση εγκληματική. Και η τρομοκρατία. Έτσι, και ο τρομοκράτης είναι εγκληματίας. Λοιπόν, και είναι μια συμμορία. Ναι, και η τρομοκρατία όμως έχει ιδεολογία. Πώς θα το κάνουμε. Και στην Ιταλία η τρομοκρατία είχε συγκεκριμένη ιδεολογία, η Ερυθρέας Ταξιαρχής, και εδώ έχει συγκεκριμένη ιδεολογία, και στη Γαλλία έχει συγκεκριμένη ιδεολογία. Η ιδεολογία δεν είναι να σκοτώνεις τον ιδεολογία απέναντι. Ιδεολογία είναι. Δεν είναι ιδεολογία να πας να τον σκοτώνεις. Τα ίδια βιβλία διαβάζουν. Δεν είναι ιδεολογία. Τα ίδια βιβλία διαβάζουν. Δεν είναι ιδεολογία να σκοτώνεις τον άλλον για να κινήσεις το ενδιαφέρον και να βγάλεις μια προκήρυξη. Τι σου φταίει ο άλλο. Είναι αρρωστημένα πράγματα αυτά, αλλά συγκεκριμένα βιβλία διαβάζουν. Αν διαβάζανε Άρλεκιν όλοι αυτοί, θα λέγαμε ότι είναι τη ιδεολογία του Άρλεκιν. Άρλεκιν δεν διαβάζουν. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή. Τρομοκράτης είναι αυτός. Διαβάζει Άρλεκιν, δεν ξέρω. Ο Γκεβάρα τρομοκράτης ήταν. Ο Γκεβάρα. Επαναστάτης ήταν. Τώρα τι σχέση έχει ο Τσε Γκεβάρα. Γι' αυτό και τον έχω να πούμε. Τι σχέση έχει ο Τσε Γκεβάρα με τους ανθρώπους. Ο Τσε Γκεβάρα δεν πήγε σε μια πόλη, σε ένα χωριό να αρχίσει να πυροβολεί ανθρώπους. Τα βάλε με τη μεγαλύτερη πολεμική μηχανή και τις εποχές, με τις ΗΠΑ. Δεν έχει καμία ιδεολογία τώρα με το άλλο. Και μην ξεχνάμε όμως, μια και με πήγατε στον Γκεβάρα, κύριε Νικήτα, ότι ο Γκεβάρα κυνηγήθηκε μετά από τα συντρόφια του. Ναι, μα τους έχουν. Όχι, να το πείτε αυτό εδώ. Κυνηγήθηκε μετά από τα συντρόφια του. Πάντα έτσι γίνεται. Ήταν δακτυλοδεικτούμενος. Και ακόμα και από τους στενούς του συνεργάτες τότε. Τον προδώσανε στο τέλος. Δηλαδή, για να μην τρελαθούμε τελείως. Μάλιστα. Με τον Άρη Βελουχιώτη. Άντε, πάμε παρακάτω. Με τον Άρη Βελουχιώτη τον οποίο. Μην τα λέω εγώ τώρα. Να βάλουμε μια τελεία εδώ. Τον Τσίπρα τον αποκάλεσε προχθές η εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας. Το Μαλί πώς είναι, τον αποκάλεσε Βελουχιώτη του Αμιντέου. Το Μαλί πώς είναι. Μάλιστα. Και μετά το Αμιντέο έχουμε τους Αιγιαλούς. Λοιπόν, από τη ΔΕΗ στους Αιγιαλούς. Πάμε σε μερικές διαφημίσεις και επιστρέφουμε στο πρώτο θέμα. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι. Πρώτο θέμα, επιστρέψαμε μετά τις διαφημίσεις. Να κλείσουμε το θέμα του Μαζιώτη και να πάμε στο θέμα των Αιγιαλών. Καθώς ο Αλέξης Τσίπρας στην πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ για τη συγκρότηση του πολιτικού. Έδωσε. Τι λέμε, Σάκη. Λοιπόν, μυαλό είναι κολλάει, με συγχωρείτε. Έδωσε, εντάξει. Έδωσε το χαρακτήρα μείζωνος εθνικής σημασίας. Ναι, θα κάνει και. Στο θέμα του Αιγιαλού. Ναι. Και ανεβάζει τους τόνους της αντιπαράθεσης τέλος πάντων με την κυβέρνηση. Είχαμε και απάντηση από την κυρία Βούλτεψη που άφησε το θέμα της ΔΕΗ. Ο ένας ανεβάζει τους τόνους και ο άλλος δεν ξέρει να βάζει τους τόνους. Ακριβώς. Και έπιασε τους Αιγιαλούς. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε να το σχολιάσουμε. Το χαρακτήρα μείζωνος εθνικής σημασίας γεγονότος προσέδωσε ο Αλέξης Τσίπρας στην πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ για τη συγκρότηση ενός πολιτικού και κοινωνικού μετόπου κατά του νομοσχεδίου για τον Αιγιαλό, τονίζοντας την ανάγκη μιας πλατιάς συσπήρωσης ανεξάρτητα από διαφορές και επιμέρους εκτιμήσεις από κομματικούς υπολογισμούς και πολιτικές στρατηγικές. Ο κ. Τσίπρας εξέφρασε την ικανοποίησή του γιατί, όπως είπε, η εκδήλωση δεν είναι μια κομματική πρωτοβουλία ή για μια πρωτοβουλία κομμάτων, τονίζοντας έτσι τον υπερκομματικό χαρακτήρα της πρωτοβουλίας, ενώ επιτέθηκε στην κυβέρνηση με σφοδρότητα, λέγοντας ότι κατανοούν την ανάπτυξη ως παράδοση σε κερδοσκόπους και τζογαδόρους χωρών και ψυχών.
Χαρακτηρίζοντας το μαύρο νομοσχέδιο, ο κύριος Τσίπρας κατήγγειλε την κυβέρνηση ότι δεν κάνει τίποτε άλλο από το να ξεπουλάει την ομορφιά, την ψυχή, τον πολιτισμό, την προοπτική της πατρίδας μας. Πρόκειται, υπογράμμισε, για ένα νομοθετικό έκτρωμα που κατάφορα παραβιάζει το Σύνταγμα, την ομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας, την ομολογία αιώνων από το Ρωμαϊκό Δίκαιο, ήδη για την ακρίβεια, αλλά και τους στοιχειώδες κοινούς τόπους της επιστημονικής κοινότητας, αλλά και το κοινοτικό δίκαιο. Είδαμε και τι γίνεται με το θέμα των υγειαλών και με τη νέα κόντρα που φαίνεται να ξεσπάει ανάμεσα σε κυβέρνηση και αξιωματική αντιπολίτευση. Κύριε Νικήτα, να ξεκινήσουμε εσάς με ένα πρώτο σχόλιο για το θέμα αυτό. Ναι. Το θέμα των υγειαλών πρέπει να ξέρουν όλοι οι τηλεθεατές σας ότι είναι εκχωρήθηκε η περιουσία της Ελλάδος. Και επειδή μιλάμε για τους αιγιαλούς, να πούμε για τους αιγιαλούς, εκχωρήθηκε στο ΤΑΙΠΕΔ. Τώρα, τι είναι το ΤΑΙΠΕΔ? Το ΤΑΙΠΕΔ είναι μια ανώνυμη εταιρεία, η οποία εκχωρεί το ελληνικό δημόσιο περιουσιακά στοιχεία του λαού, τα πουλάει το ΤΑΙΠΕΔ στο εξωτερικό, σε ξένους, δεν δίνει φράγκο, δεν υπάρχει καμία ανταποδοτικότητα, και το τρελό είναι ότι το ελληνικό δημόσιο πληρώνει αυτούς που εργάζονται και τους συμβούλους στο ΤΑΙΠΕΔ με δικά μας λεφτά. Λοιπόν, και μια και μιλάμε για τους αιγιαλούς, να σας δώσω και μια είδηση, να την ακούσουν όλοι οι τηλεθεατές και ο φίλος μου Σάκης. Πριν από μερικές ημέρες δόθηκε παράνομα ή πουλήθηκε παράνομα αιγιαλός, ο οποίος θα γίνει λιμάνι στην περιοχή Δωρούφη του Δήμου Ερμιονίδας, στον Ολλανδό βασιλιά. Του δώσαμε δώρο ένα ωραιότατο λιμάνι για λόγους εθνικής ασφάλειας και προστασίας του δημοσίου, έτσι αναφέρεται μέσα, το ΤΑΙΠΕΔ, δωρεάν, για να φυλάνε το κτίσμα που είναι λίγο πιο πάνω, όπου θα κάνει την παραθέρησή του ο Ολλανδός βασιλιάς. Για λόγους δημοσίου συμφέροντος και για να προφυλάσσεται το βασιλικό ζεύγος της Ολλανδίας. Λοιπόν, αυτό είναι ο υγειαλός, έτσι πουλιέται, έτσι ξεπουλιέται, έτσι θα δοθούν φιλέτα σε όλους αυτούς τους γαλαζοαίματος, στα κοράκια τα οποία έρχονται για να σκυλεύσουν το πτώμα της Ελλάδος, γιατί ουσιαστικά αυτή τη στιγμή το ελληνικό δεν υπάρχει, όπως είπε και ο Σάκης, δεν υπάρχει κράτος, είναι ένα πτώμα. Τώρα, το θέμα είναι ότι εδώ γίνεται ένα αδίκημα, πολιτικό αδίκημα. Και το πολιτικό αδίκημα, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, είναι πολύ πιο επικίνδυνο από οποιοδήποτε άλλο αδίκημα, γιατί βλάπτει την κοινωνία και βλάπτει τους πολλούς. Και έχουν περάσει τέτοιους νόμους μέσα στο Σύνταγμα και στον κανονισμό της Βουλής, όπου όλοι οι πολιτικοί το πολιτικό αδίκημα το θεωρούν ότι είναι κάτι το οποίο επέρχεται μέσα από μια εκλογική διαδικασία. Και σου λέει ο πολιτικός, έλα μωρέ και τι έγινε, τιμωρήθηκε πολιτικά? Όχι. Ο Αριστοτέλης έλεγε ότι αυτοί οι οποίοι διαπράττουν πολιτικό αδίκημα εις βάρος της κοινωνίας και του συνόλου του λαού, πρέπει να τιμωρούνται δύο φορές από ότι ο απλός λαός για ένα πολύ απλό αδίκημα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Νομίζω ο Σάκης θα πει περισσότερα από μένα. Μάλιστα. Πριν ακούσουμε το Σάκη, το σχόλιο του, να πούμε ότι πριν από λίγο το απόγευμα επιβατικό αεροσκάφος των Μαλαισιανών αερογραμμών συνετρίβει στην Ουκρανία κοντά στην πόλη Ντόνετσκ. Κατερίφθη. Το πρακτορείο Reuters αναφέρει ότι το αεροπλάνο έπεσε στην περιοχή Ντόνετσκ σε μικρή απόσταση από τα σύνορα με τη Ρωσία. Ενώ η ουκρανική πλευρά αναφέρει ότι κατερίφθη από πύραυλο εδάφους αέρος των αυτονομιστών, οι οποίοι αρνούνται βέβαια την κατηγορία. Ενώ όλοι οι επιβάτες είναι νεκροί. Σάκη. Μάλιστα. Ποιο Ντόνετσκ? Υπάρχουν δύο Ντόνετσκ, έτσι. Ένα είναι μέσα στην Ουκρανία και ένα είναι στα σύνορα με τη Ρωσία. Στα σύνορα με τη Ρωσία. Α, είναι επάνω τότε. Πολύ ψηλά είναι. Στα σύνορα οι πληροφορίες λένε ότι κατά πάσα πιθανότητα ο πύραυλος ήρθε από το ουκρανικό έδαφος. Και τώρα κατηγορεί ο ένας τον άλλον. Αρχικά πήγαν να κατηγορήσουν τους Ρώσους ότι ρίξαν οι Ρώσοι. Μετά, βέβαια, όταν αποδείχθηκε από πού ήρθε η τροχιά. Τώρα προσπαθούν να πούνε ποιοι είναι, αν είναι φιλορώσοι ή αν είναι κυβερνητικοί. Θα δούμε τώρα. Προσπαθούν να βάλουν τη Ρωσία σε πόλεμο. Ναι, εντάξει. Αυτό φαίνεται τώρα, εντάξει. Του τρώει, πώς λέει. Και να με συγχωρείς, ένα δευτερόλεπτο μονάχα, και να σου πω ότι σήμερα, ή μάλλον εχθές, το Αμερικανικό Κογκρέσο
Έβαλε περισσότερα μέτρα ενάντια στον πόλεμο που κάνει, οικονομικό πόλεμο που κάνει στο ρούβλι. Αύξησε τον περιορισμό διακίνησης του ρουβλίου, γιατί πάνε να χτυπήσουν οικονομικά πλέον τη Ρωσία. Έτσι, λοιπόν. Λοιπόν, τα ΙΠΕΔ. Τα ΙΠΕΔ και η Γυαλή. Όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Νικήτας, το ΤΑΙΠΕΔ είναι ένας μηχανισμός που ουσιαστικά αυτός θα διασφαλίσει τους δανειστές, παύλα του κογλύφους, παύλα μαύρα κοράκια με νύχια γαψά, ωραίο τραγούδι αυτό. Ωραίο. Λοιπόν, ότι θα πάρουν τα λεφτά τους. Αυτό είναι το ΤΑΙΠΕΔ, γιατί το ΤΑΙΠΕΔ αποφασίζει χωρίς κανένα κριτήριο ποιες περιοχές θα δώσει. Βλέπει τι του αρέσει, τα πουλάει. Αν υπάρχει κάποια αντίρρηση από την τοπική κοινωνία, αν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος, ιστορικός λόγος, μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει να λαμβάνεται υπόψη. Τώρα, ο κύριος Τσίπρας μπορεί να φωνάζει για τους Αιγαλούς κτλ., αλλά ο κύριος Τσίπρας φώναζε και για την Ευρώπη ποιος θα γίνει πρόεδρος. Το Γιουγκέρ πήγε τον ψήφισε με τα 10. Και πρόσφατα φώναζε για τους Αμερικανούς, πήγε στο Τέξας, έφαγε τα στέικ εκεί, μια χαρά παιδί έγινε. Άρα, εμένα κανείς δεν μπορεί να μου πει ότι όταν θα γίνει κυβέρνηση, γιατί όλα αυτά δείχνουν. Και πρόσφατα. Ότι δεν θα κάνει κάτι διαφορετικό από αυτό που θα του πούνε, ναι. Και πρόσφατα με το ΤΑΙΠΕΔ είχαμε και τις δύο περιπτώσεις με τα ξενοδοχεία Ξενία σε Θάσο και Κομωτινή. Λοιπόν, ναι. Το ΤΑΙΠΕΔ κάνει τη δουλειά του. Αλλά δεν είναι μόνο το ΤΑΙΠΕΔ. Είναι και οι συνεργάτες που έχεις κάτω από περιοχές. Και δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Όπως ξέρεις, Κώστα, εδώ και μια πενταετία γράφω βιβλίο. Στο βιβλίο μου έχω και ένα άρθρο αφιερωμένο πώς συνεργάστηκαν και ποιοι με το ΤΑΙΠΕΔ. Και εκεί μέσα θα γράψω πάρα πολλά. Πέντε χρόνια, πόσοι τόμοι είναι? Έχω, γράφω. Θα βαρεθώ κάποια στιγμή, δεν ξέρω τι θα το εκδώσω. Γράφω. Βέβαια, κάποια στιγμή είχαμε και μία αφαίρεση από το αρχείο το σκληρό δίσκο, αλλά δεν πειράζει, έχω backup κι αλλού. Το θέμα είναι ότι πρέπει να καταλάβουν κάποιοι ότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, η κτηματική υπηρεσία να πηγαίνει να κάνει διοικητική έξωση στον Κρήτον, στον Τρίτον, το Σύλλογο των Αλιέων, την ίδια ώρα που σε χώρο ευθύνης της, παραδείγματος χάρη, θες σε τιμάρι, το έχω ξαναπεί, κάτω εκεί στο Δήμο Νέστου. Γίνεται κακός χαμός από τους κατασκηνωτές, παράνομος. Δεν μπορεί την ίδια ώρα που πάρουμε μια βόλτα την Αιγαία Λίτιδα ζώνη, από εδώ μέχρι κάτω, εκεί στο Βρασίδα, θα δούμε πόσα σπίτια είναι χτισμένα. Και πιανού είναι χτισμένα. Που και εκεί είναι κτηματική υπηρεσία. Και εκεί είναι και Αιγαία Λίτιδα ζώνη. Για να καταλάβουμε πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Και κλείνω γιατί καταλαβαίνω μας πιέζει ο χρόνος. Το ΤΑΙΠΕΔ ουσιαστικά δεν κάνει κάτι διαφορετικό από ό,τι έκανε το κράτος όλα αυτά τα χρόνια. Όλα αυτά τα χρόνια δίνανε φιλέτα στους δικούς τους, στους κολλητούς τους. Βλέπε ασπρόπυργο, εταιρείες με πετρέλαια. Πώς τα πήρανε, πώς πήρανε νησιά ολόκληρα. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα γινόταν. Τώρα το ΤΑΙΠΕΔ αυτό που κάνει το κάνει οργανωμένα. Πλέον δεν τους συμφέρει, δεν θέλουν να παίρνουν κομμάτι-κομμάτι. Θέλουν να τα πάρουν όλα. Κατάλαβαν ότι ο χρόνος ζωής τους είναι λίγος. Και όταν λέω χρόνο ζωής, δεν λέω για την κυβέρνηση, λέω για το πολιτικό σύστημα έτσι όπως είναι δομημένο τα τελευταία 40 χρόνια στην Ελλάδα. Κατάλαβαν ότι τελειώνει και οι ξένοι από έξω, γιατί μια ζωή στην Ελλάδα ξένα ήταν τα αφεντικά, θέλουν να πάρουν ό,τι μπορούν μαζικά και γρήγορα. Μάλιστα. Σα έγινε, σε ευχαριστήσω, κύριε Νικήτα. Πολύ ωραία, πάρα πολύ. Κύριε Νικήτα, σα ευχαριστώ για την παρουσία σα απόψε εδώ. Σα ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αύριο και πάλι πρώτο θέμα. Γεροί να είμαστε μέχρι τότε. Γεια σας.